Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, και από εδώ, από το Ηράκλειο, θέλουμε να στείλουμε το βροντερό μήνυμα που στείλαμε και στην Αθήνα και από τη Θεσσαλονίκη και από την Πάτρα, από όλη την Ελλάδα. Τώρα είναι η ώρα της μάχης απέναντι σε μια αντιλαϊκή πολιτική που ξεδιπλώνεται σε πάρα πολλά μέτωπα. Τώρα είναι η ώρα της οργάνωσης, της αλληλεγγύης, της ακόμα πιο δυνατής και αποφασιστικής συμπόρευσης με το ΚΚΕ. Απέναντί μας έχουμε έναν αποφασισμένο αντίπαλο. Είναι η καπιταλιστική εξουσία, είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τα άλλα κόμματα του συστήματος που σε κάθε ευκαιρία της δίνουν συνένεση, είναι οι εχθρικές για το λαό μας κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι τελικά αυτό το ίδιο το σάπιο και διεφθαρμένο σύστημα που μετρά τα πάντα με το κέρδος και θυσιάζει γι' αυτό όλες τις ανάγκες μας, ακόμα και τις ζωές του λαού μας. Δεν είναι όμως ανίκητοι, δεν είναι παντοδύναμοι, ειδικά όταν απέναντί τους έχουν το λαό που είναι κι αυτός αποφασισμένος να διεκδικήσει αυτά που δικαιούται και του τα στερούν. Αυτό αποδεικνύεται περίτρανα αυτές τις μέρες σε όλη τη χώρα, από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Αποδεικνύεται στα μπλόκα των αγροτών, στα συλλαλητήρια των φοιτητών, στις απεργιακές μάχες των εργατών. Κάποιοι βέβαια εξακολουθούν να αναρωτιούνται πονηρά αν υπάρχει αντιπολίτευση. Ποιος θα αντιμετωπίσει, λένε, την κυβέρνηση και το Μητσοτάκη. Τι θα γίνει με την κυριαρχία της Νέας Δημοκρατίας και με το 41% που πήρε. Και όχι τυχαία, αυτοί όλοι βρίσκονται στο ΣΥΡΙΖΑ, στο ΠΑΣΟΚ, στη Νέα Αριστερά. Την ίδια ώρα όμως που αγωνιούν, ψηφίζουν όλα τα αντιδραστικά νομοσχέδια της Νέας Δημοκρατίας και του Μητσοτάκη ως δήθεν προοδευτικά. Το ίδιο έκαναν και χθες με το νομοσχέδιο για την τεκνοθεσία από ομόφυλα ζευγάρια, βοηθώντας μάλιστα την κυβέρνηση να καλύψει τις απώλειές της σε βουλευτές. Έτσι είναι, το να χέρι νύβει τ' άλλο. Είναι πλέον σαφές ότι σε κρίσιμα ζητήματα, όπως οι δίθεν αμυντικές δαπάνες στον προϋπολογισμό, ο επικίνδυνος νόμος με την επιστολική ψήφο, το χτεσινό νομοσχέδιο με την εμπορευματοποίηση του γυναικείου σώματος, της τεκνοποίησης, την τεκνοθεσία και τόσα άλλα, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μπορεί να υπολογίζει στη στήριξη και συνένεση αυτών των δυνάμεων. Έχει δημιουργηθεί, έχει διαμορφωθεί πλέον αυτό που λέμε μια συμπολιτευόμενη σικέ αντιπολίτευση. Αλλά αυτή είναι. Το χειρότερο απ' όλα όμως είναι ότι παρουσιάζουν ως υπερασπιστή των λαϊκών δικαιωμάτων μια κυβέρνηση που κυριολεκτικά τσακίζει κάθε ένα από αυτά τα δικαιώματα. Όμως αναμέτρηση με αυτή τη βάρβαρη πολιτική που στη φάση αυτή την προωθεί η Νέα Δημοκρατία, όπως προηγούμενα ο ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ, το ΠΑΣΟΚ, υπάρχει και γίνεται και μάλιστα είναι σφοδρή, και αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι η κυβέρνηση είναι στριμωγμένη σε πάρα πολλά μέτωπα. Να λοιπόν πού είναι η αντιπολίτευση. Στα δεκάδες αγροτικά μπλόκα σε όλη τη χώρα, όπως εδώ στην Κρήτη, στα μεγάλα χωράφια και τον κόμβο των πεζών που πρέπει να μαζικοποιηθούν ακόμα περισσότερο. Εκεί που συναντιόνται αγωνιστικά οι αγρότες και διεκδικούν να μείνουν στη γη τους για να συνεχίσουν να παράγουν, να έχουν ένα αξιοπρεπές εισόδημα.
Εκεί που δίνουν τη μάχη με τις εξευθελιστικές τιμές στα αγροτικά προϊόντα που τους δίνουν οι εμποροβιομήχανοι, με το κόστος παραγωγής που τους διαλύει, με την εγκληματική κρατική αδιαφορία για την προστασία από τις ζημιές από διάφορες φυσικές καταστροφές. Εκεί που απαιτούν αποζημιώσεις από τον ΕΛΓΑ για τις καταστροφές της παραγωγής τους, όπως για παράδειγμα με την ακαρπία φέτος στις ελιές, τον περονόσπορο στα αμπέλια, τις ζημιές από τα εισβολικά είδη ψαριών που έχουν φέρει σε μεγάλη απόγνωση τη μεγάλη πλειοψηφία των αλιέων, των ελαιουργών για τις ελιές, των αμπελουργών για τα αμπέλια εδώ στην Κρήτη. Ό,τι και να κάνει ο κριτικός Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και οι κατευθυνόμενοι από τη Νέα Δημοκρατία αγροτοσυνδικαλιστές στο νησί, δεν μπορούν να κρύψουν την πραγματική αγανάκτηση που υπάρχει ανάμεσα στους αγρότες της Κρήτης, τους κτηνοτρόφους, τους αλιείς, για τη δύσκολη κατάσταση που βρίσκονται. Μπορεί η κυβέρνηση να επιμένει ότι έξισε τον πάτο του βαρελιού και δεν έχει τίποτε άλλο να τους δώσει, αλλά οι βιοπαλαιστές αγρότες καταλαβαίνουν πολύ καλά ότι για αυτούς υπάρχει ο πάτος, αλλά ολόκληρο το βαρέλι πηγαίνει σε πολύ μεγάλους επιχειρηματίες, σε μεγαλεμπόρους, σε βιομηχάνους, στους καπιταλιστές δηλαδή. Όμως ο καθολικός, ο ανυποχώρητος αγώνας των αγροτών είναι που βάζει δύσκολα στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και το ΚΚΕ είναι μαζί τους, δίπλα τους, με όλες τις δυνάμεις που διαθέτει. Το ίδιο θα κάνουμε και την Τρίτη, που έρχονται στην Αθήνα από όλη την Ελλάδα. Όσοι αναζητούν βέβαια την αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ ή του ΠΑΣΟΚ, μπορούν να ρίξουν μια ματιά στη στήριξη που παρέχουν αυτά τα κόμματα διαχρονικά στην ΚΑΠ, την κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σήμερα διαλύει μαζικά τους αγρότες. Μπορούν να ακούσουν τα στελέχη τους που συνιστούν σύνεση και καλούν τους αγρότες να μην κλείνουν δρόμους, όπως άλλωστε κάνει και η Νέα Δημοκρατία με τους εκβιασμούς, με την καταστολή. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αντιπολίτευση υπάρχει στις μεγάλες φοιτητικές κινητοποιήσεις, στις εκατοντάδες μαζικές γενικές συνελεύσεις των φοιτητών, στην αγωνιστική του συμπόρευση με εργατικά σωματεία και άλλους φορείς. Εκεί που ξεκαθαρίζουν ότι το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι για τα σκουπίδια, διεκδικώντας σύγχρονες, αναβαθμισμένες σπουδές, αποκλειστικά δημόσιες και δωρεάν, πτυχία με αξία και όχι σε τιμοκατάλογο. Από την άλλη, όσοι δεν βλέπουν αντιπολίτευση, είναι γιατί ακούνε το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ να κάνουν επικοδομητική, λέει, κριτική στην κυβέρνηση, να συζητούν για τους όρους λειτουργίας των ιδιωτικών ΑΕΗ, να ζητάνε πρώτα να αναθεωρηθεί το άρθρο 16 και μετά να προχωρήσουν, να μιλούν ακόμα και για δίδακτρα στα δημόσια πανεπιστήμια, κάτι που δεν είχε τολμήσει να πει ούτε καν η Νέα Δημοκρατία. Αντιπολίτευση υπάρχει επίσης στην προετοιμασία της πανεργατικής απεργίας που έχουν προκηρύξει εκατοντάδες σωματεία, εργατικά κέντρα και ομοσπονδίες σε όλη τη χώρα στις 28 του Φλεβάρι, για αυξήσεις σε μισθούς, για συλλογικές συμβάσεις εργασίας, παίρνοντας τη σκυτάλη από εμβληματικούς αγώνες σε μια σειρά κλάδους που ανάγκασαν τη μεγαλοεργοδοσία να υπογράψει αυξήσεις στα μεροκάματα, για να καταργηθεί επιτέλους ο εμβληματικός μνημονιακός νόμος Βρούτσι-Αχτσιόγλου, που απαγορεύει συλλογικές διαπραγματεύσεις για το βασικό μισθό, ο οποίος θεωρούμε ότι πρέπει να πάει άμεσα τουλάχιστον στα 900 ευρώ, για να επανέλθει επίσης η αρχή της ευνοϊκότερης ρύθμισης. Να δοθούν πίσω στους εργαζόμενους οι κλεμμένες τριετίες της περίοδου 2012-2015,
2013 και να αναπροσαρμοστούν αμέσως οι μισθοί με βάση αυτό. Όσοι ψάχνουν την αντιπολίτευση δεν πρόκειται να τη δουν ούτε με κιάλια, ούτε στο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε στο ΠΑΣΟΚ, αφού είναι τα κόμματα που έχουν υπογράψει, που έχουν εφαρμόσει μαζί με τη Νέα Δημοκρατία τους νόμους υπονόμευσης των συλλογικών συμβάσεων. Έχουν εφαρμόσει τις μνημονιακές διατάξεις για τη συγκράτηση του κατώτατου μισθού ανάλογα με το τι θέλουν διάφοροι επιχειρηματικοί όμιλοι. Γι' αυτό και τα κεντρικά τους συνδικαλιστικά στελέχη στη ΓΕΣΕΕ καταψηφίζουν την απεργία, υιοθετώντας όλη την επιχειρηματολογία της κυβέρνησης γύρω από την ακρίβεια. Ό,τι και να κάνουν όμως, η 28η του Φλεβάρη θα είναι μέρα γενικού ξεσηκωμού σε όλη την Ελλάδα. Θα είναι μέρα που θα ακουστεί ξανά, ακόμα πιο δυνατά, το σύνθημα «Ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας». Το οφείλουμε άλλωστε στις 57 αθώες ψυχές που χάθηκαν τέτοια μέρα πέρσι στο έγκλημα των Τεμπών. Το ΚΚΕ είχε υποσχεθεί από την πρώτη στιγμή ότι θα κάνει τα πάντα για να μην ξεχαστεί αυτό το έγκλημα, για να αναδειχθούν οι ευθύνες όλων των υπεύθυνων, ώστε να μην ξαναζήσουμε τέτοιες τραγωδίες στη χώρα μας. Και εμείς τις υποσχέσεις μας έχουμε μάθει να τις τηρούμε. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, οι αγώνες που αναπτύσσονται αυτό το διάστημα στραπατσάρουν την ψεύτικη ειδηλιακή εικόνα που παρουσιάζει η κυβέρνηση για την οικονομία, τόσο σχετικά με την πορεία της οικονομίας, όσο κυρίως για το ότι οι εργαζόμενοι, ο λαός, λέει, θα επωφεληθούν από την επίτευξη αυτών των στόχων του μεγάλου κεφαλαίου. Ακριβώς όμως το αντίθετο συμβαίνει σήμερα. Οι στόχοι του κεφαλαίου πιάνονται, σπάνε ρεκόρ για την ακρίβεια και ο λαός βασανίζεται για να καλύψει ακόμα και τις στοιχειώδες ανάγκες του, πόσο μάλλον να ζήσει με βάση τις τεράστιες δυνατότητες που έχει η εποχή μας. Γι' αυτό σήμερα, την ώρα που η λαϊκή οικογένεια φοβάται να πλησιάσει το ταμείο του σούπερ μάρκετ, ο τζίρος αυτών των εταιριών εκτοξεύεται έχοντας ξεπεράσει τα 11 δισεκατομμύρια ευρώ, χωρίς ο όγκος πωλήσεων να αυξάνεται σημαντικά. Δηλαδή, κερδίζουν από τον πληθωρισμό. Την ώρα που τα ψηλά επιτόκια οδηγούν τα δάνεια της λαϊκής οικογένειας πρώτα σε κοκκίνισμα και μετά σε πληστηριασμούς, οι τράπεζες κερδίζουν 1 δισεκατομμύριο ευρώ κάθε τρίμηνο. Την ώρα που οι εργαζόμενοι λύνουν εξισώσεις για να επιλέξουν τι χρώμα θα έχει ο επόμενος φουσκωμένος λογαριασμός του ρεύματος, οι εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες αναμένεται να σπάσουν ακόμα ένα ρεκόρ κερδοφορίας για το 2023, πάνω και από τα 10,3 δισεκατομμύρια ευρώ που είχαν το 2022. Την ώρα που, όπως μας λέει ο Υπουργός Υγείας, θα πρέπει να πληρώνουμε νόμιμο φακελάκι για να χειρουργηθούμε στο δημόσιο νοσοκομείο χωρίς να περιμένουμε μήνες, οι κυβερνήσεις δίνουν 7 δισεκατομμύρια το χρόνο σε νατοϊκούς εξοπλισμούς, σε πολεμικές αποστολές που εμπλέκουν τη χώρα μας πιο βαθιά, σε τεράστιους κινδύνους. Και βέβαια, την ώρα που οι 500 πιο κερδοφόρες εταιρείες στη χώρα μας αύξησαν την κερδοφορία τους κατά 75%, ο μέσος μισθός το 2023 με το ζόρι έπιασε τα επίπεδα του 2011. Αν συνυπολογίσουμε
την εκτόξευση της έμεσης και άμεσης φορολογίας και των ασφαλιστικών εισφορών, το πραγματικό διαθέσιμο εισόδημα των εργαζομένων έχει μειωθεί σχεδόν κατά 40% όλα αυτά τα χρόνια από το ξέσπασμα της οικονομικής κρίσης το 2009. Και με αυτό το εισόδημα οι εργαζόμενοι καλούνται να τα βγάλουν πέρα με την ακρίβεια που θερίζει. Ένα είναι το συμπέρασμα που προκύπτει από όλα τα παραπάνω. Για να κερδίσουν και το παραμικρό οι εργαζόμενοι, για να πάρουν μια ανάσα από την ακρίβεια, πρέπει να έχει απώλειες στο κεφάλαιο. Το ίδιο συμπέρασμα προκύπτει αν κοιτάξουμε την ίδια την πορεία της καπιταλιστικής ανάπτυξης και το πώς ζει ο λαός εδώ στην Κρήτη. 480 μικρά και μεγάλα έργα ανακοίνωσε για το νησί πριν κάποιες μέρες ο Πρωθυπουργός, την εξέλιξη των οποίων θα μπορούν μάλιστα να παρακολουθούν, λέει, οι κριτικοί από μια πλατφόρμα στο ίντερνετ. Γιατί μάλλον αυτό ήταν το πρόβλημα μέχρι σήμερα. Το ίντερνετ τους έλειπε να βλέπουν την εξέλιξη των έργων. Μήπως όμως θα βρουν εκεί, ρωτάμε εμείς, έργα για την κάλυψη, για παράδειγμα, της σχολικής στέγης. Πρόβλημα που πρόσφατα έβγαλε στο δρόμο εκατοντάδες γονείς, μαθητές και εκπαιδευτικούς της Κρήτης. Και βέβαια, εκτός από τα κτίρια και τις αίθουσες, λείπουν και οι εκπαιδευτικοί. 600 κενά είχαν τα σχολεία σε όλη την Κρήτη μέχρι τον Δεκέμβριο. Μήπως οι κριτικοί θα βρουν εκεί έργα για την αντιπλημμυρική ή για την αντισεισμική προστασία. Ακόμα μετράνε τις πληγές τους οι σεισμόπληκτοι του Αρκαλοχωρίου. Μήπως θα βρουν έργα που θα μειώσουν το ενεργειακό κόστος για τον κρητικό λαό ή θα εξασφαλίσουν φθηνό νερό ίδρευσης και άρδευσης, ή μήπως έργα που θα μειώσουν το κόστος μετακίνησης του λαού στην Κρήτη αλλά και από την Κρήτη στην υπηρετική Ελλάδα. Σε όλα αυτά η απάντηση είναι δυστυχώς όχι. Το αντίθετο, ο νέος βόρειος οδικός άξονας Κρήτης που καμώνεται η κυβέρνηση ότι είναι ένα μεγάλο αναπτυξιακό έργο, από όπου θα έχουν μάλιστα και όλοι να κερδίσουν, αποτελεί τεράστια επένδυση για κάποιους του κεφαλαίου, όπως και σε κάθε μεγάλη επένδυση βέβαια, προσδοκά πολλαπλά κέρδη για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, που βεβαίως και αυτά θα τα χρυσοπληρώνει ο λαός, τόσο στη μελέτη και την κατασκευή, όσο και στη χρήση του. Η εμπορευματοποίηση του ΒΟΑΚ, η ιδιωτικοποίηση των λιμανιών, των αεροδρομίων της Κρήτης, θα είναι ακόμα ένας κρίκος στην αλυσίδα της ακρίβειας του σούπερ μάρκετ, των ενοικίων, του ρεύματος, που θα βαραίνει το ίδιο το λαϊκό εισόδημα. Θα εκτοξεύσει περαιτέρω το κόστος και την επισφάλεια μετακίνησης για το λαό της Κρήτης. Αντίθετα, για κάποιους άλλους στο νησί, τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά, θα λέγαμε. Οι κριτικοί παρακολουθούν να φυτρώνουν ξενοδοχεία, για παράδειγμα, σαν τα μανιτάρια, με χρηματοδοτήσεις και από τη δική τους φορολογία, το δικό τους χαράτσωμα. Αλλά τα σχολεία που χτίστηκαν μετρούνται στα δάχτυλα του ενός χεριού. Δεν έκρυβαν τον ενθουσιασμό τους η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, άλλα αστικά κόμματα, καθώς ξεπέρασαν τα 20 δισεκατομμύρια ευρώ οι εισπράξεις από τον τουρισμό το 2023, καταρρύπτοντας το ρεκόρ του 2019. Αντίστοιχα, είναι και τα έσοδα για την περιφέρεια Κρήτης από τον τουρισμό. Τα διαβάζετε, τα ξέρετε κι εσείς. Το 2022 ανήλθαν σε 5,1 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ η άμεση συμβολή του τουρισμού στο ΑΕΠ της περιφέρειας ανήλθε στο 51%. Με τις ίδιες προοπτικές ετοιμάζονται
να υποδεχτούν και τη νέα τουριστική σεζόν. Αυτά τα ηλικιώδη ποσά που περνούν κυριολεκτικά πάνω από τα κορμιά των περίπου 50.000 ξενοδοχοϋπαλλήλων της Κρήτης, σε καμιά περίπτωση η κερδοφορία αυτή όμως δεν συνοδεύεται από βελτίωση τουλάχιστον των συνθήκων εργασίας, των συνθήκων της αμοιβής τους. Το αντίθετο συμβαίνει στην πλειοψηφία των περιπτώσεων. Οι εργαζόμενοι στον τουρισμό καταγγέλουν σειρά από εργατικά ατυχήματα, σπαστά ατέλειωτα ωράρια, απέραντη εντατικοποίηση λόγω έλλειψης προσωπικού, απλήρωτες υπερορίες, ρεπό, διαλύματα που δεν δόθηκαν ποτέ, συλλογικές συμβάσεις εργασίας που δεν εφαρμόστηκαν ποτέ. Και εκεί που εφαρμόστηκαν, αυτό πάει μαζί με το εξαήμερο, εφταήμερο και τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, κακές συνθήκες σε σίτιση, στη στέγαση, ακόμα αυταρχικές συμπεριφορές, μαύρη εργασία, ανήλικη εργασία. Και όλα αυτά βέβαια αποτυπώνονται στην εκτείναξη των εργασιακών ασθενειών, ακόμα και σε νεότερους ηλικιακά εργαζόμενους. Δείτε λοιπόν πώς η αναψυχή και ο τουρισμός, και μάλιστα σε μια χώρα, σε μια περιοχή με πολλές ομορφιές όπως η Κρήτη, από βασική ανάγκη της λαϊκής οικογένειας παραμένει όνειρο, ενώ για τους εργαζόμενους του κλάδου φτάνει να είναι καταναγκαστικό έργο για να διασφαλιστεί η κερδοφορία ξενοδοχειακών ομίλων, των tour operators και άλλα. Την ίδια ώρα θα συνεχίσει να προωθείται η δήθεν πράσινη ανάπτυξη, από την οποία ήδη ο κρητικός λαός έχει πάρει πικρή γεύση για το πόσο γκρίζα είναι και για την τσέπη του και για το ίδιο το περιβάλλον, με τις ανεμογεννήτριες, τους βούρους όπως τους λένε οι κάτοικοι στα χωριά της Κρήτης, που ξεφυτρώνουν κατά δεκάδες σχεδόν σε κάθε βουνοκορφή. Η ολοκλήρωση της ηλεκτρικής διασύνδεσης της Κρήτης πυροδοτεί επίσης τεράστιες επενδύσεις σε έργα ΑΠΕ, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στο νησί. Με αυτήν υπολογίζουν έργα παραγωγής και μεταφοράς ενέργειας τουλάχιστον 7 φορές παραπάνω από την υφιστάμενη εγκατεστημένη ισχύ. Αιολικά, τώρα και παράκτια, φωτοβολταϊκά, υβριδικά, μονάδες υδρογόνου. Επειδή το κριτήριο είναι το κέρδος των μονοπωλίων που επενδύουν στις ανανεώσιμες πηγές, δεν υπάρχει κανένα μέτρο, κανένα σχεδιασμός που να παίρνει υπόψη τις πραγματικές ανάγκες του λαού και του περιβάλλοντος. Το παραμύθι της φθηνής ενέργειας ξέφτισε, επιβεβαιώνοντας αυτά για τα οποία προειδοποιούσε το ΚΚΕ πάρα πολλά χρόνια τώρα, σχετικά με τις συνέπειες που θα έχει η απελευθέρωση της ενέργειας, που βέβαια έπραξαν σταδιακά όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις στα πλαίσια των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα, απ' τη μια πλασάρουν ότι πρέπει να κάνουμε θυσίες, πότε για να σωθεί ο πλανήτης όλος και πότε για να ιτηθεί ο Πούτιν, με την μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και την ανάγκη να απεμπλακούμε από την εξάρτηση από το ρώσικο φυσικό αέριο. Από την άλλη, κάνουν μεγάλο εμπόριο ελπίδας για τα ενδεχόμενα κοιτάσματα υδρογονανθράκων νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Μας λένε ότι η Κρήτη θα γίνει τεράστιος ενεργειακός κόμβος και εξαγωγέας ενέργειας. Εδώ ξεχνούν τους κινδύνους για το περιβάλλον, γιατί βέβαια προέχουν τα κέρδη των μονοπωλίων που έχουν αναλάβει τα οικόπεδα και οι στόχοι της άρχουσας τάξης στο πλαίσιο των ευρύτερων βέβαια αμερικανονατοικών επίσης σχεδιασμών. Ιδιαίτερα η παραχώρηση στην Exxon Mobil διασφαλίζει και την παρουσία της αμερικάνικης στρατιωτικής μηχανής, που δήθεν θα αποτελεί ασπίδα προστασίας για την Ελλάδα απέναντι στην τουρκική επιθετικότητα. Όμως
Τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας βρίσκονται ήδη στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης, που διεξάγεται με βάση τον ατοϊκό οδικό χάρτη. Για μια συμφωνία για τα ελληνοτουρκικά, στην πραγματικότητα έναν επώδυνο συμβιβασμό για να προχωρήσει η συνεκμετάλλευση του φυσικού πλούτου του Αιγαίου. Η κούρσα των εξοπλισμών, στην οποία εμπλέκουν και τους δύο γειτονικούς λαούς μας οι κυβερνήσεις, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το ΝΑΤΟ, δεν έχει σχέση με την πραγματική άμυνα της χώρας μας. Και οι νέοι εξοπλισμοί που θα ακριβοπληρώσει πάλι ο λαός θα αξιοποιηθούν όπως και οι παλιότεροι, όπως αξιοποιείται τώρα η φρεγάτα Ίδρα, που ετοιμάζεται να σαλπάρει για την Ερυθρά Θάλασσα. Χιλιάδες δηλαδή, χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα της Ελλάδας, για να πάρει μέρος σε μια αποστολή που θα ρίξει καινούργιο λάδι στη φωτιά του πολέμου, τη σφαγή στη Μέση Ανατολή. Θα βάλει σε κίνδυνο το προσωπικό των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων για να διαφυλαχθούν μόνο κάποια μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα και οι δήθεν συμμαχοί μας. Τον ίδιο ρόλο παίζουν και οι αμερικανοατοϊκές βάσεις στη χώρα, όπως και η βάση της Σούδας, που αναβαθμίζεται διαρκώς και καθιστά ολόκληρη την Κρήτη νατοϊκό προκεχωρημένο φυλάκιο. Για όλα τα παραπάνω, είναι απαραίτητο να δυναμώσει η επαγρύπνηση, η λαϊκή παρέμβαση απέναντι στην εκοφαντική ομοφωνία όλων των κομμάτων του συστήματος. Το ΚΚΕ επιμένει να καλεί τον ελληνικό λαό, την ελληνική νεολαία, σε επαγρύπνηση και ετοιμότητα στον αγώνα για να ακυρωθεί η στρατιωτική συνεργασία Ελλάδας-ΗΠΑ, να επιστρέψουν ελληνικές ένοπλες δυνάμεις από όλες τις αποστολές εκτός συνόρων, να ακυρωθεί η αποστολή φρεγάτα στην Ερυθρά Θάλασσα, να κλείσουν όλες οι ξένες στρατιωτικές βάσεις που βρίσκονται στη χώρα, να δυναμώσει η αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό για να σταματήσει τώρα η γενοκτονία, να υπάρξει επιτέλους ειρήνη. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, στους δρόμους του οργανωμένου αγώνα είναι ακριβώς εκεί που χρεοκοπούν τα ψέματα, οι αυταπάτες, οι διάφοροι εφησυχασμοί. Γι' αυτό επιστρατεύονται κατά καιρούς το μαστίγιο, η καταστολή, ο κοινωνικός αυτοματισμός, η προσπάθεια να καλλιεργηθεί ακόμα και η τοπάθεια. Όμως σήμερα οι δυνατότητες είναι ακόμα μεγαλύτερες. Υπάρχουν περιθώρια για να στριμωχτούν και άλλο και η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα άλλα κόμματα του κεφαλαίου, να τα βρουν ακόμα περισσότερο σκούρα από την είσοδο και νέων λαϊκών νεολαϊστικών δυνάμεων στην πάλη. Σε αυτή την πάλη ο λαός και η νεολαία έχουν μπροστά και δίπλα τους το ΚΚΕ και την ΚΝΕ, πολύτιμα στηρίγματα στον δίκαιο αγώνα τους. Έχουν να ακουμπήσουν στην πολιτική του κόμματος, που σημαδεύει τον πραγματικό αντίπαλο, τους μεγάλους ομίλους, την Ευρωπαϊκή Ένωση, δείχνοντας ότι ο λαός μπορεί να κερδίσει τη ζωή του σε σύγκρουση με την στρατηγική της κερδοφορίας και με την αντιλαϊκή συνένεση των άλλων κομμάτων. Το ΚΚΕ αναλαμβάνει την ευθύνη του για να δυναμώσει η πραγματική λαϊκή αντιπολίτευση, για να ανοίξουμε το δρόμο της ανατροπής με τον λαό πρωταγωνιστή των εξελίξεων για τη δική του τελικά διακυβέρνηση και εξουσία. Για μια ριζικά διαφορετική οργάνωση της κοινωνίας μας, τη σοσιαλιστική κοινωνία, όπου ο εργαζόμενος θα είναι ο οργανωτής της δικής του εξουσίας με τον πλούτο και τα μέσα παραγωγής κοινωνική ιδιοκτησία.
Αυτή η πρόταση είναι και η μόνη ριζικά, πραγματικά διαφορετική, είναι η μόνη που μπορεί να δώσει διέξοδο, πραγματική ελπίδα, προοπτική στο λαό και την νεολαία μας. Είναι η μόνη ρεαλιστική πολιτική πρόταση για να μπορέσει να ευημερήσει ο λαός μας, βγάζοντας το κριτήριο του καπιταλιστικού κέρδους και του κόστους ωφέλους από τις ίδιες τις ζωές μας, από τις δεσμεύσεις, από τις αντιλαϊκές πολιτικές και κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που μας έχουν ήδη κοστίσει πάρα πολλά σαν λαό, σαν χώρα. Παίρνοντας στα χέρια τους οι εργαζόμενοι, οι ίδιοι εργαζόμενοι, την παραγωγή, τη διοίκηση, μέσα από δικά τους εκλεγμένα όργανα εξουσίας. Έτσι μπαίνει και η βάση για μια πραγματική, αληθινή, ουσιαστική δημοκρατία, με όργανα που θα σχηματίζονται μέσα από τους χώρους δουλειάς, με εκλογικές διαδικασίες που θα δίνουν με ουσιαστικό τρόπο το δικαίωμα στους εργαζόμενους να έχουν λόγο, να έχουν συμβολή στην πορεία της ίδιας της οικονομίας και της παραγωγής, με αιρετούς και ανακλητούς αντιπροσώπους που θα είναι συνδεδεμένοι όμως με τους χώρους δουλειάς και όχι όπως γίνεται σήμερα με τις πιέσεις και τους εκβιασμούς της εργοδοσίας. Πιέσεις που, ξαναλέμε, θα αυξηθούν τώρα αξιοποιώντας και την επιστολική ψήφο που θεσμοθέτησε η Νέα Δημοκρατία με τη συμφωνία ΣΥΡΙΖΑ-ΠΑΣΟΚ. Με αυτόν τον τρόπο που προτείνει το ΚΚΕ μπορεί να διοικηθεί ένα πραγματικά γνήσιο λαϊκό κράτος που θα θέσει στο επίκεντρο την κάλυψη σύγχρονων κοινωνικών αναγκών. Κράτος που θα βάζει με ένα κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό, με ένα τέτοιο σχέδιο σε κίνηση όλες τις παραγωγικές δυνάμεις του τόπου, το αντίστοιχο επιστημονικό, τεχνικό, εργατικό προσωπικό της χώρας. Απαλλαγμένο από τις αδιφάγες προτεραιότητες του μεγάλου κεφαλαίου, θα αξιοποιεί όλες τις εγχώριες παραγωγικές δυνατότητες στην ενέργεια, για να παρέχει φτηνό και δωρεάν ρεύμα για το λαό, στην κατοικία, για να εξασφαλίζει φθηνή και σε περιπτώσεις δωρεάν λαϊκή στέγη, στην βιομηχανική και αγροτική κτηνοτροφική παραγωγή, για να καλύπτει τις βασικές λαϊκές ανάγκες σε είδη πλατιάς μαζικής κατανάλωσης σε φθηνές τιμές. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να λυθούν σοβαρά προβλήματα, όπως είναι για παράδειγμα η εργασιακή περιπλάνηση των νέων μας, η εργασία σε διαφορετικό αντικείμενο από αυτό των σπουδών, η ανασφάλεια της νεολαίας για το μέλλον. Έτσι θα αξιοποιούνται και τα πανεπιστήμια μας για να δημιουργούν επιστήμονες, προσωπικό που θα εντάσσεται άμεσα στην παραγωγή και θα έχει δουλειά εδώ στη χώρα του, στο αντικείμενό του, μόνιμη και σταθερή. Στη βάση της ανάπτυξης, με ένα τέτοιο τρόπο της παραγωγής, θα μπορούμε να αναπτύσσουμε και πολλές πολύπλευρες ισότιμες οικονομικές σχέσεις με άλλα κράτη, με όλα τα κράτη του κόσμου. Να αξιοποιείται προς όφελος του ελληνικού λαού η δυνατότητα εξαγωγών και όχι εναντίον του, όπως γίνεται σήμερα. Η πρόταση του ΚΚΕ είναι η μόνη φιλολαϊκή, η μόνη ρεαλιστική φιλολαϊκή λύση για τον τόπο μας. Στην πορεία του αγώνα για αυτή την εργατική λαϊκή διακυβέρνηση και εξουσία μπορούν ο λαός και οι εργαζόμενοι να υπολογίζουν στην απόσπαση και νέων κατακτήσεων στις σημερινές δύσκολες συνθήκες. Μόνο αν συνδεθεί όμως με αυτή την προοπτική το ρεύμα αμφισβήτησης που αναδύεται σήμερα, θα μετατραπεί σε ένα τέτοιο πολύ ισχυρό ριζοσπαστικό ρεύμα που θα μπορεί να αντιπαρατεθεί ολομέτωπα με το μεγάλο κεφάλαιο, με τη στρατηγική του. Βαδίζουμε με αυτή την πηξίδα
γιατί είναι ο μόνος τρόπος για να πετύχουμε και κατακτήσεις και νίκες στο σήμερα, να εμποδίσουμε πιθανά νέα αντιλαϊκά μέτρα, να πάρουμε κάποιες ανάσες ανακούφισης σαν λαός, αλλά και ανάσες πολλές αισιοδοξίας. Και η ακόμα μεγαλύτερη ενίσχυση του ΚΚΕ στις ευρωεκλογές του Ιουνίου θα είναι η καλύτερη συμβολή σε αυτή την υπόθεση. Γιατί θα δώσει ηχηρό μήνυμα στους κυβερνώντες και σε όσους προσφέρουν συνένεση σε αυτούς ότι ο λαός, η νεολαία, είναι αποφασισμένοι να μην παραιτηθούν από τη διεκδίκηση των δικών τους αναγκών, ότι δεν δέχονται πια να τους βλέπουν να θυσιάζονται για τα κέρδη κάποιων λίγων. Θα δώσει μήνυμα αγωνιστικής αισιοδοξίας και σε όλους τους λαούς της Ευρώπης, που σε πολλές περιπτώσεις βρίσκονται και αυτοί ήδη, όπως όλοι ξέρουμε, στους δρόμους του αγώνα. Θα είναι ένα χαστούκι που θα φτάσει μέχρι τις Βρυξέλλες, εκεί που μέσα σε κλειστές αίθουσες τα διάφορα κοράκια της Κομισιόν και τα λόμπι της Ευρωπαϊκής Ένωσης μηχανοραφούν απέναντι στους λαούς για να κερδίζουν τρελά μόνο τα δικά τους αφεντικά. Πλέον έχουν αποκαλυφθεί τα ψέματα των κομμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης περί σύγκλησης, περί ευημερίας, περί εξασφάλισης δικαιωμάτων που θα προσέφερε στο λαό μας η συμμετοχή σε αυτή την ένωση. Γιατί πίσω από τα βάσανα των αγροτών βρίσκεται η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ψήφισα Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ ΣΥΡΙΖΑ. Πίσω από την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων βρίσκονται οι ευρωπαϊκές οδηγίες για την διαμόρφωση κοινής ευρωπαϊκής αγοράς πτυχίων, όπως τη λένε. Πίσω από τη δεκάωρη, από την 13ωρη εργασία, χωρίς αμοιβή για τις υπερορίες, βρίσκονται οι οδηγίες της Κομισιόν για τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας, για αποσχόληση σε πολλαπλούς εργοδότες. Σε όλα αυτά λοιπόν και σε άλλα πολλά, ο λαός μας πρέπει να δώσει απάντηση και με τον αγώνα του και με την ψήφο του. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τα επόμενα βήματα. Κάθε μέρα, κάθε ώρα στο δρόμο του αγώνα και στις 9 του Ιούνιου, την Κυριακή 9 Ιουνίου, στις ευρωεκλογές, ακόμα πιο δυνατό ΚΚΕ. Προχωράμε μπροστά, προχωράμε δυνατά, θα τα καταφέρουμε. Γεια σας, καλή δύναμη, καλή υγεία σε όλους και όλες.